είτε εμπορίας, είτε χρήσης, είτε διακίνησης. Κι αν δεν βρες μέσα στην κόλαση ποιος διάβολος είναι χειρότερος. Εκείνο που έχει σημασία είναι να ξεκαθαρίσει κανείς ότι δεν πρέπει πρώτα απ' όλα να ναρκώσω εγώ τον πιτσιρίκο που είναι μπροστά μου, το γιο μου, τον άνθρωπο του οποίου έχω την ευθύνη. Και πώς τον ναρκώνουμε? Τον ναρκώνουμε όταν του γεμίζουμε το κεφάλι με την ψευδαίσθηση ότι είναι παντοδύναμος, ότι τα μπορεί όλα αρκεί να το θέλει. Και έρχεται μια στιγμή και συνειδητοποιεί ότι δεν τα μπορεί όλα. Και τότε καταραίει ο μύθος που είχε στήσει, είτε στα 18 όταν τον το πάραμε με τη μόνη αγωνία να περνάει με καλούς βαθμούς στις τάξεις και να περάσει σε ένα πανεπιστήμιο και να πέρασε και τώρα δεν έχει τίποτα μπροστά του, είτε τον το πάραμε ότι θα είναι ευτυχισμένος και τάχει και δεν έγινε. Και τάχει και δεν έγινε. Και ψάχνει να βρει αλλού την ευτυχία. Και βέβαια όλα αυτά πατάνε πάνω σε ένα πελώριο, σε μια πελώρια τραγωδία. Όταν τον μάθαμε ότι αυτός, εγώ, πατέρας, η μάνα, εγώ αυτός μετά, ένα καινούριο εγώ, μες στη σειρά των τόσων, είμαι το παν. Και δεν είναι το παν. Ο κόσμος περπατάει μαζί με μας, όχι εμείς μαζί με τον κόσμο. Είμαστε τμήμα του κόσμου. Ο νεαρός που παίρνει ναρκωτικά στο δρόμο και τρυπιέται στις πλατείες των Αθηνών ή εδώ κάνει χασίς και εδώ και παντού, έχουμε πάρα πολύ εύκολο την παροιμία που τη λέμε μεν και δεν την πιστεύουμε. Ότι δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας, αλλά θέλουμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Ο πιτσιρικάκος πελαγωμένος, άδειος, φαντάζει είτε τη γοητεία του απειγορευμένου να τον σπρώχνει, πολλές φορές η γοητεία του απειγορευμένου, γι' αυτό είπα πριν για την αρνητική διαφήμιση, λειτουργεί ως κράχτης. Και ό,τι του είναι απειγορευμένο προσπαθεί να το δοκιμάσει. Δεν συζητάμε με τους νεαρότερους. Ούτε οι γονείς με τις μανάδες, ούτε οι μανάδες. Ούτε οι γονείς μεταξύ τους, ούτε οι γονείς με τα παιδιά. Και από εκεί και μετά, και όταν συζητάμε, έχουμε όλα τα προηγούμενα. Του δίνουμε ψευδαίσθηση παντοδυναμίας και δεν είναι παντοδύναμος. Του δίνουμε ψευδαίσθηση ευτυχίας και δεν τη βρίσκει. Τον γεμίζουμε με ένα θηριώδη εγωισμό και συντρίβεται. Και τότε δεν έχει πού να πατήσει και πού να σταθεί. Γιατί αυτός επαναλαμβάνει κάθε στιγμή στη ζωή του, όσο πιο ειλικρινής και εξύπνιος, τόσο περισσότερο και τόσο φυσικά περισσότερο κινδυνεύει όταν μείνει χωρίς απάντηση την κουβέντα που λέει ο Ντοστογεύσκι πάλι. Ο άνθρωπος δεν θέλει μονάχα να ζει. Θέλει και να ξέρει γιατί ζει. Άμα δεν τον μάθαμε γιατί ζει, θα του πούμε ότι πρέπει να ζήσει για να κρατήσει αυτά τα κοινωνικά κατεστημένα που στήσαμε εμείς. Θα μας βγάλει τη γλώσσα, θα μας πει λέξεις οι οποίες δεν επαναλαμβάνονται σε δημόσιο βήμα και θα κόψει πέρα. Κάποτε θα πρέπει να τελειώσει αυτό το παραμύθι. Εμείς θα πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Εγώ δεν είμαι καλός παπάς, ο καθένας μας έχει τη δική του ευθύνη και γι' αυτό έρχεται ένας καινούριος κόσμος που δεν μπορεί να δει κάτι για να στηριχτεί, να πατήσει, να ακουμπήσει. Εγώ του κρύψα το Χριστό από το μέγεθός μου και από τις δυνατότητες που δεν μπορώ να του τον μεταφέρω σωστά. Γι' αυτό δεν τον βλέπει. Εγώ τον εμποδίζω και τον βάζω σε έναν δρόμο αυταπάτης όταν τον μαθαίνω όλα αυτά που είπαμε πριν. Και τότε γράφει αυτό που έλεγε και ο τίτλος της μικρής αυτής εισήγησης που κάνω. Σε έναν τοίχο το είδα. Ζεις ή νομίζεις? Πόσοι από εμάς νομίζουμε ότι ζούμε? Βιώνουμε μια αυταπάτη. Έρχεται μια δυσκολία, ένα εμπόδιο, ένα πρόβλημα, ένας πειρασμός, έτσι, και ανατινάζεται μια σχέση 30 χρόνων στον αέρα. Να αποδείξει τι με αυτή την ανατείναξη, ότι δεν υπήρχε. Ρωτούσα πριν από 2 μέρες έναν ψυχίατρο για τα προβλήματα και τις συνθήκες ενός γάμου και μου λέει εκείνος ειρωνικά και έξυπνα, αυτός ο γάμος δεν είχε υπάρξει ποτέ, απλώς ιερολογήθηκε από εσάς τους παπάδες. Και ένα σωρό άλλα τέτοια που ακριβώς κάνουν ειλικρινή την αγωνία του πιτσιρίκου να λέει ζεις ή νομίζεις. Εμείς θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε πρώτον τι είναι ζωή.
Τι είναι ζωή? Η άνεση, το βόλεμα, τα ρούχα, τα μάξια, οι βίλες, τι? Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε σαφώς. Άμα δεν το ξεκαθαρίσουμε σαφώς θα μείνει στο κενό. Θα αναλάβει άλλη υπόθεση να καλύψει το κενό. Λέει ένας πατέρας ταλέπορος, έχει γράψει ένα βιβλίο με τον τίτλο «Εσύ ο γιος μου». Περιγράφει την περιπέτεια που είχε με το γιο του όταν έμπλεξε εκείνο στα ναρκωτικά. Στο τέλος λέει, του τα ρημάξαμε όλα, έμεινε άδειος, βρέθηκε με ένα κενό και τότε ανέλαβε η ηρωίνη να καλύψει το κενό. Και δεν καλύφθηκε το κενό βέβαια με την ηρωίνη και οδηγήθηκε παραπέρα ο άνθρωπος. Η αγωνία της ερώτησης των πιτσιρίκων «Ζεις ή νομίζεις» πρέπει να είναι για μας. Πρέπει να ξέρουμε εμείς και να του προσδιορίσουμε τι είναι ζωή. Και ακόμα περισσότερο, πώς τη ζούμε. Δεν φτάνει να ξέρω κάτι. Δεν φτάνει ο παπάς να κάνει κήρυγμα. Πρέπει να μπορεί να καταλαβαίνει και να τα ζει αυτά τα οποία λέει στο κήρυγμα. Δεν φτάνει ο γονιός να λέει στο γιο του μη. Τι μη? Μην καπνίζει, αφού κρατά στο χέρι του τσιγάρο. Η πιο ελαφριά και η πιο, θα λέγαμε, κραυγαλαία ασυνέπεια δεν είναι η χειρότερη ατυχώς. Εμείς νομίζουμε ότι ο πιτσιρίκος δεν καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει πολύ περισσότερα από όσα καταλαβαίνει η δική μας βλακεία που νομίζει ότι δεν καταλαβαίνει ο πιτσιρίκος. Είναι ο χειρότερος κριτής. Βλέπει λεπτομέρειες, ατμόσφαιρα, δευτερεύουσες καταστάσεις από τις οποίες βγάζει συμπεράσματα και τότε καταλαβαίνει αν ο πατέρας του ζει ή αν νομίζει. Εμείς όλοι, ειδικά εμείς οι παπάδες, ακόμα πιο χειρότεροι κριτές, τα παιδιά που μπλέκουν σε τέτοιου είδους ιστορίες, τους πετάμε και ένα φιλιππικό εισαγγελικό από πάνω και νομίζουμε ότι κάναμε τη δουλειά μας καθώς πρέπει. Όμως, νομίζω ότι εδώ χρειάζεται να κάνει κανείς ένα λογοπαίγνιο, θα έλεγα, με τον τίτλο ενός CD που έχει βγάλει ο Γιάννης Βαρδής, που λέει «Όταν δεις τα παιδιά, πες τους ένα γεια». Άμα αυτό δεν το καταλάβουμε τι σημαίνει σε όλο του το βάθος ή δεν του δώσουμε ένα βάρος, να έχουν την αίσθηση ότι τον άλλον που έμπλεξε δεν τον απορρίπτεις επειδή έμπλεξε, γιατί τον βλέπεις ως Θανάση, ως Κώστα, ως Μαρία, ως Ελένη και όχι ως Πρεζόνη, τι του γυρεύουμε μετά? Να τεντωθεί, να πάει πού? Στο δικό μας ύψος πού το είδε? Είμαστε υπό το μηδέν. Κάνει έτσι για να μας δει. Άμα λοιπόν δεν το καταλάβουμε τι σημαίνει πες του ένα γεια, που σημαίνει ρίξ του μια γέφυρα, δημιούργησε μια επικοινωνία, δείξ του καλοσύνη, δείξ του το ενδεχόμενο να υπάρχει περιεχόμενο στη ζωή, να μπορεί να ζήσει, και αυτό θα πρέπει πρώτα να το έχουμε καταλάβει εμείς, να το έχουμε περπατήσει εμείς και να έχει γίνει για μας κάτι που μας χόρτασε. Γιατί όταν εμείς είμαστε νηστικοί, δεν μπορούμε να μιλάμε στους άλλους για το πόσο όμορφα είναι να είναι κανείς χορτάτος. Ας ακούσουμε και τα υπόλοιπα.